Αν έχεις βαρεθεί τις συνηθισμένες πίτσες και ψάχνεις κάτι ξεχωριστό και ιδιαίτερο στη γεύση, είσαι στο κατάλληλο βίντεο. Σήμερα συνδυάζουμε φιστίκι αιγίνης, μουρταδέλα και βουβαλίσια μοτσαρέλα σε μία μοναδική πίτσα. Φίλοι μου, γεια σας! Στο σημερινό βίντεο θα φτιάξουμε μια ιδιαίτερη και πολύ νόστιμη πίτσα που έχει σαν βάση το φιστίκι. Η πίτσα ονομάζεται πιστάτζιο και αντί για σάλτσα ντομάτας θα βάλουμε πέστο φιστικιού, το οποίο θα το φτιάξουμε μαζί βήμα-βήμα. Ελάτε να ξεκινήσουμε. Για να φτιάξουμε το πέστο φιστικιού θα χρειαστούμε 40 γραμμάρια φρέσκα φύλλα βασιλικού, τα οποία θα τα ρίξουμε μέσα σε ένα μπλέντερ, 100 γραμμάρια φιστίκια αιγίνης ψημένα, μία σκελίδα σκόρδο, 40 γραμμάρια παρμεζάνα, χυμό από μισό λεμόνι, 100 ml ελαιόλαδο, λίγο αλάτι και λίγο πιπέρι. Κλείνουμε το μιξεράκι μας και χτυπάμε για λίγα δευτερόλεπτα. Αν δούμε ότι μας βγαίνει πολύ σφιχτό, μπορούμε να το αραιώσουμε βάζοντας λίγο ελαιόλαδο ακόμα. Το πέστο μας είναι έτοιμο, δείτε το κι εσείς πως έχει γίνει. Έχει μια πολύ ωραία κρεμούδη υφή και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να το αδειάσουμε μέσα σε ένα μπολ. Δείτε εδώ πόσο ωραίο μας έχει βγει το πέστο φιστικιού. Αυτό λοιπόν θα είναι η βάση μας για την πίτσα πιστάτζιο και πάμε να τη φτιάξουμε. Το πρώτο που θα κάνουμε είναι να ανοίξουμε το ζυμαράκι μας. Όσοι τώρα από εσάς θέλετε να δείτε τη συνταγή για τη ζύμη της πίτσας, θα σας έχω το αναλυτικό βιντεάκι στο τέλος αυτού εδώ του βίντεο. Στρώνουμε το φύλλο μας και το μόνο που θα βάλουμε στο ψήσιμο είναι το πέστο φιστικιού. Απλώνουμε μια καλή ποσότητα από πέστο φιστικιού στο φύλλο μας με τον ίδιο τρόπο που θα απλώναμε και τη σάλτσα ντομάτας. Τώρα τα υπόλοιπα υλικά στην πίτσα πιστάτζιο θα μπουν μετά το ψήσιμο. Πάμε να τη βάλουμε στο φούρνο. Ψήνω πάνω σε μαντεμένη επιφάνεια στην πάνω σχάρα, ο φούρνος μου είναι σε λειτουργία πάνω κάτω στις αντιστάσεις και έχω προθερμάνει την επιφάνειά μου για τουλάχιστον μισή ώρα στη μεγαλύτερη θερμοκρασία που μπορεί να φτάσει ο φούρνος μου. Σε 4-5 λεπτά η πίτσα μας θα είναι έτοιμη. Μετά από 5 λεπτά βγάζουμε την πίτσα από το φούρνο και ελάτε να την ολοκληρώσουμε. Κόβουμε πρώτα την πίτσα μας ώστε να είναι έτοιμη και πάμε να βάλουμε και τα υπόλοιπα υλικά. Απλώνουμε τη βουβαλίσια μοτσαρέλα σε μπουκίτσες σε όλη την επιφάνεια. Πάνω από τη μοτσαρέλα θα βάλουμε μερικές φέτες μουρταδέλα με φιστίκι. Ρίχνουμε και λίγο ακόμα πέστο φιστικιού από πάνω. Και στο τέλος θα κλείσουμε την πίτσα μας με καβουρδισμένο φιστίκι. Και τώρα η πίτσα πιστάτζιο είναι έτοιμη για να την απολαύσουμε. Η πίτσα δεν παίζεται. Περιμένω να δοκιμάσετε την πίτσα πιστάτζιο και να μου πείτε πώς σας φάνηκε. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Καλή όρεξη!